Κρυολόγημα ή αλλεργία στα παιδιά. Πώς θα τα ξεχωρίσετε? Ας δούμε τις διαφορές. Κρυολόγημα. Οφείλεται σε ιούς, διαρκεί λίγες μέρες, συχνά συνοδεύεται από πυρετό και τα συμπτώματα βελτιώνονται σταδιακά χωρίς ειδική θεραπεία. Αναπνευστική αλλεργία, δηλαδή αλλεργική ρινίτιδα ή άσθμα. Οφείλεται σε αλλεργιογόνα όπως γύρι, σκόνη, ακάρεα και τρίχωμα ζώων. Τα συμπτώματα μπορεί να είναι φτέρνισμα, καταρροή σαν νερό, κνισμός στη μύτη ή τα μάτια και μπουκωμένη μύτη. Δεν συνοδεύεται από πυρετό, διαρκεί εβδομάδες ή και μήνες ανάλογα με την έκθεση και συχνά υπάρχει οικογενειακό ιστορικό αλλεργιών. Τι πρέπει να θυμάται ο γονιός? Αν το παιδί έχει επαναλαμβανόμενα επεισόδια βήχα και καταρροής που δεν υποχωρούν σε 1 με 2 εβδομάδες, εξετάστε για αλλεργία. Ο πυρετός συνήθως δείχνει ίωση. Αντίθετα, επίμονη καταρροή και φτέρνισμα χωρίς πυρετό παραπέμπουν σε αλλεργία. Ο βήχας που εμφανίζεται τη νύχτα ή με την άσκηση μπορεί να χρειάζεται έλεγχο για πιθανό άσθμα. Η έγκαιρη διάγνωση και η σωστή θεραπεία βελτιώνουν την ποιότητα ζωής του παιδιού.